Αγαπητό μου ημερολόγιο, είχα μια πολύ κουραστική ημέρα σήμερα, αλλά πάντα βρίσκω λίγο χρόνο για να μιλήσω με σένα, το μοναδικό μου φίλο. Είμαι εξαντλημένος, γιατί όλη μέρα, εκτός από το σχολείο, τρέχω σε 1002 μαθήματα που δεν μπορώ να πω πως δεν μ' αρέσουν, αλλά θα προτιμούσα να είμαι μαζί με τα άλλα παιδιά και να παίζω ελεύθερος, να έχω φίλους που ποτέ δεν πρόλαβα να κάνω. Ο μπαμπάς θεωρεί ότι το παιχνίδι είναι χάσιμο χρόνο. Το ξέρω, δεν το λέει για το κακό μου, αλλά εγώ δεν είμαι χαρούμενος. Γεια σου, μπαμπά! Σημειώστε για το σπίτι την άσκηση 3 και θα σας μοιράσω τα διαπορίσματα που γράψαμε. Μπράβο, Σίμω. Συνέχισε έτσι. Σίμω, πώς πήγε σήμερα με το διαγωνισμό της γεωγραφίας? Πολύ καλά, πήρα 10. Μπράβο, Σίμω μου. Και στα υπόλοιπα μαθήματα καλά πήγαμε? Ναι, άριστος. Μπράβο, έτσι. Έτσι θέλω να συνεχίσεις. Μπαμπά, μπορώ σήμερα το απόγευμα να πάω να παίξω με τα παιδιά στην πλατεία? Σίμω, ειδικά σήμερα νομίζω έχεις ένα αρκετά φορτωμένο πρόγραμμα. Γενικά έχεις να κάνεις πολλά πράγματα. Αν νομίζεις ότι προλαβαίνεις, δεν ξέρω. Εσύ τι λες? Σου έχω πει να μην είσαι τόσο υπερβολικός μαζί του. Παιδί είναι, θέλει να παίξει. Δεν θέλω να χάνει παιδί μου το χρόνο του με βλακίες, το καταλαβαίνεις? Θέλω να είναι πρώτος. Αυτό μας ενδιαφέρει. Σίμω, έλα να παίξουμε! Δεν μπορώ. Γιατί? Έχω πολύ διάβασμα. Let's talk about fruits today. So, which is the first fruit? Maria? Apple. Yes. All right. Which is the second one? Bananas! Okay. This one? Simos. Pineapple. Yes, that's right. Bravo, Simos. And the last one? Who knows it? Come on. Και τώρα ετοιμαζόμαστε να χορέψουμε ένα σιρτό. Έτοιμοι, παιδιά? Ναι. Πάμε! Τέσσερα. Πέντε. Μανώλη, Σίμως, πάνω. Προσπαθώ να μην στεναχωρώ τον μπαμπά, όσο κι αν αυτός δεν με καταλαβαίνει. Θέλω να είναι υπερήφανος για μένα. Δυστυχώς δεν μπορεί να νιώσει πως αισθάνεται ένα παιδί. Μακάρι να άλλαζαν τα πράγματα, έστω και για μια μέρα. Θέλω να είμαι πρώτος. Ποιος θα μας πει το ψηλότερο κομμάτι της Ελλάδας? Αλεξία? Όλυμπο. Μπράβο, Αλεξία. Τι ύψος έχει ο Όλυμπος, Σίμω? Ο Όλυμπος
In many communities in Mexico, the full passion play is... Simos, are you okay? 11. Σίμω, μην πατάς τα φίλια, πιο μικρά βήματα. Σταμάτα! Αργυρό, Σίμω, πάνω.